Τώρα όλα είναι δύσκολο. Όταν δεν έχω δουλειά, δεν έχω λεφτά, δεν έχω σπίτι δικό μου. Και τώρα είναι όλα δύσκολο. Il y a quelqu'un qui est craché pour moi le soir. I'm going to die. Serious. Parce que c'est comme il est un étranger. Il voit, tu sais, il voit lui, il peut pas faire rien. Το πρόβλημα είναι το σύστημα, όχι οι πολίτες. Αλλά εγώ έχω πρόβλημα. Πού να πάω, δεν μπορώ να πάω τρίτα. Δεν έχω κανένα άλλο τρόπο. Πού θα πάω. I'm tired from my mind because I always think that we will march together with our family. Si j'étais dans la rue, je n'allais pas penser partir à l'école. Parce que j'aurais pu penser à comment on appelle, à chercher l'argent directement au lieu de chercher à m'instruire. You don't think there is a future here for you in Greece? No. Ένταξη μια άγνωστη λέξη για μας. Από μόνοι μας προσπαθήσαμε να κάνουμε κάτι. Σήμερα δυστυχώς τα πράγματα είναι οικονομικά, γενικά στην Ελλάδα είναι δύσκολα. Να γίνει ένταξη δεν υπάρχει αγορά, δεν υπάρχει δουλειά, υπάρχει μεγάλη ποσοστά ανεργίας και στους Έλληνες. Γι' αυτό υπάρχει μεγάλη δυσκολία να γίνει ένταξη στην αγορά εργασίας στην Ελλάδα. Ήταν απέτηση των κυβερνήσεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Από εκεί και πέρα κόλλησε στο δημόσιο λόγο, στα μίντια και γίνονται ακόμα εκατοντάδες συναντήσεις, συνέδρια κτλ. Σχετικά με αυτό. Οι πρόσφυγες που ήδη υπάρχουν στην Ελλάδα, αυτοί αντιμετωπίζουν πρόβλημα στέγασης τώρα. Φιλοξενούνται σε κάποιο χώρο που δεν είναι κατάλληλο. Κατά χιλιάδες οι άνθρωποι που αναζητούν στέγαση. Οι άνθρωποι, για παράδειγμα, που ζουν στο ελληνικό ή κάπου αλλού, αυτό δεν είναι καθόλου στέγαση. Σε έναν στάδιο που είναι άθλημα, αθλήσεις που μένουν εκεί μέσα στις τέντες, αυτό δεν είναι καθόλου στέγαση. Και παρόλα αυτά, ακόμα και εκεί είναι αυτοί που έχουν μια θέση εκεί, είναι πολλοί από τους τυχερούς. Υπάρχουν οικογένειες και μεμονωμένα άτομα στα διαμερίσματα πάλι που μένουν εγκαταλειμμένα διαμερίσματα, χωρίς νερό, χωρίς φως. Το έχουμε αντιμετωπίσει αυτό και από παλιά χρόνια. Πολλές φορές οι ιδιοκτήτες θέλουν να νοικιάσουν το σπίτι τους στους ξένους, ρωτάνε από ποια χώρα είναι και πολλές φορές δεν το θέλουν να το νοικιάσουν. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Υπάρχει σύστημα ασύλου και ο άνθρωπος να έχει μια προοπτική για την ζωή του πρόσφυγας όταν ζητάει άσυλο κάπου. Όταν είσαι πρόσφυγας, είσαι μετανάστης. Όταν είσαι ξένος και ιδιαίτερα μετανάστης πρόσφυγας από τρίτες χώρες από την Ασία, αυτόματα με κάποιο τρόπο είσαι απομονωμένος και αυτόματα δηλαδή αν δουλεύεις πρέπει να πάρεις λιγότερα ή δεν μπορείς να βρεις τη δουλειά που πρέπει. Γιατί έπρεπε κανονικά ο κανόνας να βοηθηθεί ο μετανάστης να ζητήσει πλήρως την ασφαλειά του και να είναι μια διαδικασία που αφορά το κράτος με τον εργοδότη να το ρυθμίζει. Αυτή τη στιγμή πληρώνεται λιγότερα, ασφαλίζεται λιγότερα και δεν έχει τη δυνατότητα να ασκήσει ικανοποιητικά τουλάχιστον τα δικαιώματά του, τα εργασιακά. Οι περισσότεροι δεν έχουν αφήνει, δεν έχουν ίκα, δεν έχουν άδειες παραμονή ακόμα, αλλά και ασκούν δουλειές του ποδιού. Είναι ένας τομέας, συνδικαλισμός, θα μπορούσε να αγκαλιάσει αυτό το κομμάτι και να εξασφαλίζει κάποια πράγματα, τα οποία δεν το έκανε ποτέ. Πιστεύω, η γνώμη μου και σε στατιστικά γίνεται αυτό, ότι οι πρόσφυγες και οι μετανάστες προσφέρουν ανάπτυξη στην οικονομία της χώρας που πάνε εκεί. Πρέπει να γίνουν πιο γρήγορα οι δικασίες καταγραφή αυτή τους πρόσφυγες, να τους προσφέρουν τις αποδοχές τους και να τους μάθουν τα δικαιώματά τους, να έχουν το αφήνι τους, να έχουν την δυνατότητα να επικοινωνούν τους άνθρωπους, να μάθουν την ελληνική γλώσσα τουλάχιστον για αρχή
Και από εκεί και πέρα η ελληνική οικονομία χρειάζεται ανάπτυξη. Χρειάζεται να ανοίξει δουλειές. Χρειάζεται αλλαγή, πιστεύω, δεν κάνω κριτική σε κανένα, αλλά αλλαγή πολιτική στην οικονομία. Πρώτα πρέπει να έχουν, ας πούμε, την υποστήριξη που χρειάζεται, τη σωστή ενημέρωση, το βασικό εργαλείο που μπορεί κάποιος με αυτό να ενταχθεί εύκολα είναι να γνωρίζει την γλώσσα. Δεν μπορεί ο πρόσφυγας με τα χαρτιά που έρχεται, με τις σπουδές που έχει, με αυτές τις σπουδές να συνεχίσει τις σπουδές του. Ή πρέπει να ξεκινήσει από την αρχή, και αυτό πάλι μεγάλο πρόβλημα, γιατί ζητάει τώρα άλλο πρόβλημα, έχει δημιουργηθεί με το Υπουργείο Παιδείας, που ζητάει τα χαρτιά του πρόσφυγα πρέπει να είναι επικυρωμένο από το Υπουργείο Εξωτερικών της χώρας καταγωγής του. Δηλαδή ο πρόσφυγας που διώκεται από τη χώρα του, πώς μπορεί να πάει τα χαρτιά, καταρχήν δεν μπορεί να έχει χαρτιά. Να ξεκινήσουν προγράμματα εκπαίδευσης, ένταξης και κατάρτισης. Υπάρχουν μέσα σε αυτούς πολλά άτομα που έχουν σπουδάσει και επίσης νέα παιδιά υπάρχουν. Αυτοί όλοι έχουν να προσφέρουν, απλώς πρέπει να υπάρχει προγραμματισμό για να μπορέσουν να τους εκπαιδεύσουν και να τους φέρουν στο επίπεδο που μπορούν μετά να παράγουν. Το ζήτημα που αφορά τους μετανάστες και τους πρόσφυγες. Εδώ πρέπει να ξεχωρίσουμε δύο πράγματα. Άλλο είναι η κοινωνία και άλλο είναι το κράτος. Αυτό είναι πολύ σημαντικός χωρισμός ώστε να καταλάβουμε κάποια πράγματα. Η λέξη ένταξη από την ατζέντα των κυβερνήσεων έλειπε πάντα. Καταρχήν, για να γίνει ένταξη, καταρχήν πρέπει να υπάρχει μια βούληση και ένα πλαίσιο ένταξης από τις αρχές, από το κράτος. Γιατί στην Ελλάδα εμείς δεν έχουμε επίσημα διαδικασία ένταξης, ενώ σε κρατικό επίπεδο. Το αρνείται ουσιαστικά και δεν το θέλει. Η ένταξη δεν μπορεί να γίνει από μία αρχή, μόνο από το κράτος, δηλαδή από την κυβέρνηση. Η ένταξη εξαρτάται από την κοινωνία, εξαρτάται από την τοπική κυβέρνηση, από τους δήμους. Αυτό το πράγμα, αυτή η έλλειψη εξακολουθεί να είναι η συνέχεια, ο κανόνας. Και από εκεί και πέρα δημιουργείται μορφή ένταξης ατομικής φύσεως. Χωρίς συμμετοχή των ίδιων των μεταναστών και προσφύγων στην διαδικασία ένταξης και σε ό,τι άλλο ζήτημα που τους αφορούν, εγώ πιστεύω δεν μπορεί να λυθεί και δεν μπορεί να γίνει η ένταξη. Αυτό είναι άλλο πρόβλημα. Ο καθένας πρέπει να βρει τον τρόπο του. Πώς θα το κάνει, πώς θα μάθει τη γλώσσα, πώς θα ενταχθεί, πώς θα έχει να βρει δουλειά, πώς να βοηθηθεί τέλος πάντων. Και αυτό το πράγμα δημιουργείται σε προσωπικό επίπεδο αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι το μοντέλο που έχουμε στην Ελλάδα. Και ανάμεσα σε αυτά είναι σειρά προβλημάτων που αντιμετωπίζει η ίδια η κοινωνία, δηλαδή ο ίδιος ο Έλληνας πολίτης, αλλά και άλλα προβλήματα τα οποία αφορά τον μην πολίτη, τα οποία είναι πολλά. Από την αρχή να προσέξουμε πώς τους αντιμετωπίζουμε, πώς τους εκπαιδεύουμε και στο τέλος πώς αυτοί να ενταχθούν. Εκεί να υπάρχει προσοχή και να αντιμετωπιστεί αυτή με προγραμματισμό και με σοβαρότητα, ώστε να μην έχουμε την εμπειρία που είχαμε από παλιά χρόνια. Που πριν από 2015, για την αλληλεγγύη όταν μιλάμε, πράγματι δεν υπήρχε αλληλεγγύη.
Υπήρχε πολύ μεγάλη διάκριση, υπήρχε φασισμός, δεν μπορώ να πω ότι τώρα δεν υπάρχει. Υπήρχαν επιθέσεις των ακροδεξιών καθημερινά στους πρόσφυγες, έτσι που χτύπησαν και το γραφείο μας, που αναγκαστήκαμε να κλείσουμε το γραφείο του Φόρουμ και να έρθουμε αλλού. Δεν είναι ότι έφταγε μόνο η κοινωνία, έφταγε το κράτος. Όμως το 2015 υπάρχουν, κατά την γνώμη μου, υπήρχαν πολλές παράγοντες που βοήθησαν, που δημιουργήθηκε αυτό το κλίμα αλληλεγγύης. Το πρώτο, το κύμα των ίδιων των προσφύγων, το ζήτημα της Συρίας, αυτό από μόνο του ήταν τόσο μεγάλο που όλοι κατάλαβαν ότι ναι, μια γυναίκα από την Συρία με παιδάκια που έρχεται, γιατί έρχεται, τι γίνεται στην Συρία. Ήταν μάθημα για τα παιδιά μου και για την παιδιά τους όλους τι σημαίνει ανθρωπιά. Και αυτό το μάθημα το πήραμε σε πράξη, όχι στα λόγια. Στα λόγια ακούγαμε ότι η αλληλεγγύηση, οι άνθρωποι πρέπει να είσαι δίπλα στον άνθρωπό σου και τέλος πάντων. Αλλά εδώ στην Ελλάδα, με αυτό το κύμα, με όλα τα προβλήματα που έχει, κερδίσαμε ένα σημαντικό πράγμα. Ότι μάθαμε και εμείς και τα παιδιά μας μάθημα πρακτικό τι σημαίνει αλληλεγγύηση, τι σημαίνει ανθρωπιά. Εγώ πιστεύω ότι οι οργανώσεις μπορούν να ελαχιστοποιήσουν την πολύ άσχημη συνέπεια αυτής της κρίσης και όχι να λύσουν το πρόβλημα. Η λύση είναι στα χέρια των αρχών, στα χέρια του κράτους, στα χέρια των ευρωπαϊκών χωρών, αυτοί που αποφασίζουν. Εγώ πάντα για την ένταξη έλεγα μία λέξη. Είναι η διάθεση και η ετοιμότητα του μετανάστη και του πρόσφυγα να συμμετάσχει. Αυτή είναι η ουσία του θέματος. Η συμμετοχή σε όλα. Στο επίπεδο της τοπικής κοινωνίας που είναι, στα κενά. Δεν μπορείς να ασκήσεις τις δημοκρατικές αξίες χωρίς να συμμετάσχεις. Είναι συμμετοχική διαδικασία. Αυτό λέγεται ένταξη. Και μέσα αυτό το πράγμα η αυτοοργάνωση βοηθάει πάρα πολύ το άτομο. If I decided to go to a country, I want to be a member of that society. Εγώ, κοίταξε, Έλληνας δεν γίνουμε ποτέ. Πραγματικά. Δεν γίνουμε Έλληνας. Ούτε θα πω ποτέ ότι είμαι Έλληνας. Εγώ θα είμαι όμως πολίτης αυτής της χώρας. Mes amis qui vont entendre et puis qui vont voir, eux aussi, qui comprennent que la vie, il faut avoir un objectif et puis encore poursuivre ses rêves. Πώς βοηθάει αυτό το βίντεο, βοηθάει κάτι να φτιάξουμε, να αλλάξει κάτι ή όχι?